Η παχυσαρκία θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες που συμβάλλουν στη μείωση της διάρκειας της ζωής και αυξάνεται με ανησυχητικούς ρυθμούς τα τελευταία χρόνια. Ας μην ξεχνάμε ότι πρόκειται για μια ασθένεια η οποία έχει χαρακτηριστεί ως η μάστιγα του αιώνα. Αν βρίσκεστε διαρκώς σε μια δίαιτα που δεν έχει αποτέλεσμα, αν όλες οι προσπάθειες που έχετε κάνει δεν σας ικανοποίησαν, μην απογοητεύεστε. Υπάρχει λύση. Τα τελευταία χρόνια, μέσα από την εξέλιξη της βαριατρικής χειρουργικής, εφαρμόζονται επιτυχώς εξειδικευμένες επεμβατικές μέθοδοι. Εδώ στο Κέντρο Παχυσαρκίας, τα τελευταία 5 και πλέον χρόνια, οι συνεργάτες μου και εγώ έχουμε επενδύσει στην εξέλιξη των μεθόδων καταπολέμησής της, επιτυχάνοντας εξαιρετικά αποτελέσματα. Η προσεκτική επιλογή των ασθενών, η επιμελής προεγχειρητική αξιολόγηση και η μεταχειρητική παρακολούθηση και υποστήριξη αποτελούν τα σημεία κλειδιά για μια ολοκληρωμένη και επιτυχή αντιμετώπιση ενός παχύσαρκου ασθενούς. Αντιμετωπίζουμε τον κάθε ασθενή ξεχωριστά, κατανοώντας τις ιδιαιτερότητες και τις ανάγκες του, διευκολύνοντάς τον έτσι όπου αυτό είναι δυνατόν. Εξειδικευμένοι επιστήμονες όλων των ειδικοτήτων που αφορούν την παχυσαρκία, παθολόγος, καρδιολόγος, πνευμονολόγος, ενδοκρινολόγος, αναισθησιολόγος, γαστρεντερολόγος, χειρουργός, διαιτολόγος, ψυχίατρος, πλαστικός χειρουργός στηρίζουν τον ασθενή τόσο προεγχειρητικά όσο και μεταχειρητικά. Περισσότεροι από 250 ασθενείς αντιμετωπίστηκαν στο κέντρο μας τα τελευταία 5 χρόνια με επιτυχία. Το αποτέλεσμα είναι πραγματικά εντυπωσιακό και οφείλεται στη συλλογική δουλειά των συνεργατών μας, του νοσηλευτικού προσωπικού και της διοίκησης που μας στηρίζει. Σκοπός της προσπάθειάς μας είναι να αποκτήσει ο ασθενής το ιδανικό βάρος. Μέσα από τη διατροφική υποστήριξη που του παρέχουμε, θα εκπαιδευτεί έτσι ώστε να μάθει να τρέφεται σωστά και συνετά, αφού δεν θα μπορεί πλέον να καταναλώνει μεγάλες ποσότητες φαγητού και να επιλέγει τι από όλα αυτά που τρώει είναι αυτό που πραγματικά τον ωφελεί. Από όλους εμάς θα έχει την επιστημονική και ψυχολογική υποστήριξη ώστε να απολαμβάνει τα ωφέλη μιας φυσιολογικής ζωής.